Τι κάνετε, πώς είστε? Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα μάθημα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα μαγειρέψουμε, αλλά δεν θα είμαι μόνη μου, θα είμαι μαζί με τη μαμά μου. Γεια σας! Καλώς την! Από εδώ η μαμά μου η Γιώτα. Πάμε να μαγειρέψουμε. Πάμε! Φύγαμε! Σήμερα θα φτιάξουμε κρητικά καλτσούνια τηγανιτά. Τα κρητικά καλτσούνια τα αγαπάνε τόσο οι Έλληνες όσο και οι ξένοι. Μοιάζουν λίγο με τα τυροπιτάκια. Για τη ζύμη μας θα χρειαστούμε 520 με 550 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 250 ml νερό, εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, κρητικό φυσικά, 120 ml, 30 ml τσικουδιά, 30 ml χυμό λεμονιού και λίγο αλάτι. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε μυζήθρα 500 γραμμάρια και ανθότυρο 500 γραμμάρια και φυσικά ένα αυγό. Τα δύο αυτά τυριά είναι ελληνικά. Η μυζήθρα είναι ένα μαλακό τυρί από γάλα κατσίκας και προβάτου, όπως και ο ανθότυρος. Ο ανθότυρος είναι λιγότερο αλμυρός από τη φέτα, είναι πολύ καλός και αν κάνετε δίαιτα, και η μυζήθρα είναι λίγο πιο αλμυρή. Πάμε να ξεκινήσουμε τη ζύμη. Εννοείται, πάμε! Εδώ λοιπόν έχουμε το αλεύρι και αρχίζουμε να προσθέτουμε τα υλικά που είπαμε πριν. Κάνουμε μία μικρή λακκουβίτσα στη μέση εδώ, βάζουμε το νεράκι μας, το ελαιόλαδο, το χυμό λεμονιού, την τσικουδιά και λίγο αλάτι. Και ανακατεύουμε για να γίνει το ζυμάρι μας. Λοιπόν, είπαμε πριν ότι ίσως χρειαστούμε 520 ή 550 γραμμάρια αλεύρι, ανάλογα αν το ζυμάρι μας είναι πολύ υγρό ή όχι. Αν είναι πολύ υγρό, πρέπει σίγουρα να προσθέσουμε λίγο ακόμα αλεύρι μέσα. Χρειαζόμαστε να είναι μία ζύμη μαλακή που δεν θα κολλάει στα χέρια και μόλις τελειώσουμε με το ζύμωμα, την σκεπάζουμε και την αφήνουμε να ξεκουραστεί. Λοιπόν, και τώρα θα φτιάξουμε τη γέμιση. Θα βάλουμε μέσα στο μπολ μας τα δύο τυριά και το ένα αυγό. Και βάζουμε και τον ανθότυρο και το αυγουλάκι και ανακατεύουμε. Μέσα στη γέμιση προσθέτουμε και λίγο αλευράκι, γιατί όταν τα τυριά μας είναι πολύ υγρά, έχουν πολύ υγρασία, όταν θα τα τηγανίσουμε, ίσως να ανοίξει, να σπάσει το φύλλο. Λοιπόν, και τώρα ήρθε η ώρα να ανοίξουμε το φύλλο. Παίρνουμε το ζυμάρι μας που έχει ξεκουραστεί, κόβουμε ένα κομμάτι. Εγώ δεν κάνω τίποτα, γιατί έχουμε τη μαέστρα εδώ. Μαέστρα από τα Ιταλικά. Να σας πω ότι χρησιμοποιούμε μία ξύλινη επιφάνεια για να ανοίξουμε το φύλλο και έναν πλάστη. Και φυσικά προσθέτουμε αλεύρι για να είναι πιο εύκολο και να μην μας κολλάει. Εγώ δεν ξέρω να ανοίγω φύλλο, αλλά δεν χρειάζεται. Έχω τη μαμά, οπότε όλα καλά. Είμαστε έτοιμοι, μπορούμε να κόψουμε.
Τέλεια! Οπότε, πάμε να κόψουμε τα φιλαράκια που θα γεμίσουμε. Για να κόψουμε τα καλτσούνια χρησιμοποιούμε ένα καπάκι από ένα μπολ, γιατί είναι πολύ εύκολο, δεν χρειάζεται πιατάκι και μαχαίρι, κόβεται πολύ εύκολα. Λοιπόν, τώρα πάμε να γεμίσουμε τα φιλαράκια μας. Παίρνουμε λίγο από τη γέμιση, περίπου μία κουταλίτσα της σούπας, το βάζουμε στο κέντρο, θα φτιάξω και ένα ακόμα, εδώ, ωραία. Και κλείνουμε το ζυμάρι μας, τη ζύμη μας, το φύλλο μας, το βρήκα, να είναι μισοφέγγαρο. Έτσι. Και μετά θα πάρουμε το πυρούνι από αυτήν εδώ την πλευρά και θα το πατήσουμε ελαφρά γύρω-γύρω. Γιατί δεν θέλουμε να χυθεί η γέμιση όταν θα τηγανίζουμε τα καλτσούνια. Τώρα είμαστε έτοιμοι να τηγανίσουμε τα καλτσούνια μας. Βάζουμε το λάδι να ζεσταθεί, τηγανίζουμε τα καλτσούνια μας σε μέτρια θερμοκρασία και είναι έτοιμα όταν θα έχουν χρώμα και από τις δύο πλευρές. Και τα καλτσουνάκια μας είναι έτοιμα. Καλή μας όρεξη!